Εάν πιστεύετε ότι η χειρουργική αποκατάσταση μιας βουβονοκύλης σημαίνει μετεχειρητικός πόνος και μακρόχρονη απουσία από την εργασία σας, ίσως πρέπει να αλλάξετε γνώμη. Με τις καινούργιες τεχνικές, λαπαροσκοπικές χειροπομπικές, ο πόνος έχει ελαχιστοποιηθεί σε σημείο να μην χρειάζονται καν παυσίπονα και η επάνωδος στις καθημερινές δραστηριότητες και τη δουλειά σας είναι άμεση. Βουβονοκύλη είναι η κύλη που εμφανίζεται στη βουβονική χώρα, στο κατώτερο πλάγιο, δηλαδή κοιλιακό τείχομα, λίγο πριν το μυρό. Είναι η συχνότερη μορφή κύλης και εμφανίζεται περισσότερο στους άντρες. Μοιάζει με μια μαλακή διόγκωση στη βουβονική περιοχή και εμφανίζεται και διωγγώνεται σε δραστηριότητες που αυξάνεται η ενδοκυλιακή πίεση, δηλαδή όταν βήχουμε, όταν φλεπνιζόμαστε, όταν σηκώνουμε ένα βάρος. Προκαλεί πόνο ή κάψιμο τοπικά ή απλά ένα αίσθημα βάρους. Αν υποψιάζεστε λοιπόν ότι έχετε βουβονοκύλη, καλό θα είναι να επικοινωνήσετε και να επισκεφτείτε έναν χειρουργό, ο οποίος ιδανικά να είναι εξειδικευμένος στην αποκατάσταση των κοιλών και να είναι εξοικειωμένος στις τελευταίες λαπαροσκοπικές και ρομποτικές τεχνικές. Η τελευταία εξέλιξη στη χειρουργική της βουβονοκύλης είναι η τεχνική TEP, η οποία είναι έξω-περιτοναϊκή μέθοδος, δηλαδή σε αντίθεση με την κλασική λαπαροσκόπηση όπου χρειάζεται να μπούμε μέσα στην κοιλιά, στην TEP χειρουργούμε μεταξύ των μειών του κοιλιακού τυχώματος, προκαλώντας σαφώς μικρότερο τραύμα. Η τεχνική TEP είναι πιο απαιτητική τεχνικά για τον χειρουργό και δύσκολη, αλλά ο ασθενής έχει σημαντικά πλεονεκτήματα, καθώς επιστρέφει άμεσα στις καθημερινές του δραστηριότητες και πολλές φορές δεν χρειάζεται καν παυσίπονα.